Σε βασμιότατε, κύριε Κυρίτση, η δήμαρχε, άπαξ δήμαρχος, πάντα δήμαρχος λέει. Επομένως, μπορεί, χωρίς να παρεξηγηθώ έτσι για την τελευταία αστικό, παρεξηγούμε πολύ εύκολα. Όχι, όμως, ευχαριστώ πολύ για την τιμή να βρίσκεστε σήμερα στην σημερινή μας δουλειά. Θέλω να πω ότι όταν στη Βουλή ή στην Αθήνα μιλάει κανείς για γεωργία και κτηνοτροφία στην ισιωτική χώρα, τον κοιτάνε πολύ περίεργα. Λέει, και εσείς μιλάτε για γεωργία και κτηνοτροφία, τι δουλειά έχετε με αυτά τα πράγματα? Εσείς έχετε τον τουρισμό, άρα η πηγή του πλούτου σας είναι ο τουρισμός και επομένως δεν καταλαβαίνουμε πώς ασχολείστε με αυτά τα ζητήματα. Όταν όμως τον εξηγήσεις ότι για να έχεις καλής ποιότητας τουρισμό, ένα από τα κριτήρια που την αναβαθμίζει αυτή την ποιότητα είναι τα τοπικά προϊόντα, είναι οι καλής ποιότητας προϊόντα που παρέχεις, τότε αντιλαμβάνονται ότι η γεωργία και την τροφή, ο πρωτογενής παράγοντας, όταν συνδεθεί με τις υπηρεσίες του τουρισμού, γίνεται ένας πολύ καλός συνδυασμός, ένας τέλειος συνδυασμός που είναι πάρα πολύ ωφέλιμος και παραγωγικός και αποδοτικός. Αγαπητοί φίλοι, η παρατεταμένη κρίση που σήμερα υπάρχει στη χώρα μας αλλάζει δραματικά την καθημερινότητα των πολιτών. Προκαλεί αναστάτωση στη ζωή των ανθρώπων, των οικοκυριών και επηρεάζει και τις τοπικές κοινωνίες. Ταυτόχρονα, στην εποχή της κρίσης, τα κρίσιμα ερωτήματα για το παρόν και το μέλλον της χώρας απαιτούν γενναίες αποφάσεις με στόχο την έξοδο από την κρίση και την ανάπτυξή της από εκεί και μετά. Με αυτό ακριβώς το στόχο, η αγροτική οικονομία μπορεί να αποτελέσει ένα κρίσιμο μοχλό εξόδου από αυτή την κρίση. Τι γίνεται όμως σήμερα, πώς αντιμετωπίζεται αυτό το πρόβλημα από την ελληνική κοινωνία, πώς αντιμετωπίζεται η ελληνική γεωργία και η κτηνοτροφία? Η κυβέρνηση σήμερα βυθίζει την αγροτική οικονομία σε πιο βαθιά ύφεση, οδηγεί τη γη σε περαιτέρω εγκατάλειψη, χωρίς όραμα, χωρίς αναπτυξιακό στόχο και χωρίς επενδυτικό σχέδιο που να λαμβάνει υπόψη τις τοπικές ιδιαιτερότητες, όπως είναι η αλληλεπίδραση της αγροτικής παραγωγής με τον τουρισμό, όπως σας είπε και πριν. Χτυπάει τον πρωτογενή τομέα της χώρας μας και ειδικά την ποιότητα του προϊόντος, ανεβάζοντας το κόστος παραγωγής που οδηγεί σε πιο ακριβά τρόφιμα τη στιγμή που η κοινωνία ζητάει φθηνότερα και ποιοτικά προϊόντα. Δίνει στην αγροτική οικονομία, συνεπώς στην οικονομία της περιφέρειας και της υπαίθρου, τη χαριστική βολή σε έναν τομέα που θα μπορούσε να οδηγήσει σε μια άλλη βιώσιμη ανάπτυξη, χωρίς να φροντίζει για μια σοβαρή πολιτική στη γη, χωρίς να φροντίζει για ένα χωροταξικό σχεδιασμό, ειδικά για τον πρωτογενή τομέα, για την πρωτογενή παραγωγή, χωρίς μια ολοκληρωμένη και ποιοτική αξιοποίηση του φυσικού πλούτου των νησιών μας, σε μια δυναμική σχέση ανάπτυξης με το τουριστικό προϊόν, όπως είναι τα βιολογικά προϊόντα και τα τοπικά προϊόντα, γιατί τότε θα είμαστε βέβαιοι ότι θα αναπαραχθούν καινούργια αποτελέσματα, καινούργιες δυναμικές. Χρειαζόμαστε μια στρατηγική για την παραγωγική ανάπτυξη και την αποτελεσματική προβολή και την ανάδειξη της σημασίας του αγροτικού προϊόντος των νησιών, αλλά και την ανταπόκριση των τοπικών κοινωνιών στις προκλήσεις που συνεπάγονται οι αναπτυξιακοί αυτοί στόχοι. Οι κοινωνίες δεν μπορούν να μείνουν αμέτωχοι στη διαδικασία, την πολιτική διαδικασία που βάζουμε, το σταμάτημα αυτής της καταστροφής και της αναστροφής της πορείας σε μια αναπτυξιακή διαδικασία. Στόχοι που θα πρέπει να συνδυάζουν την παραγωγική ανασυγκρότηση και την αναβάθμιση της υπαίθρου, το πάντρεμα των αγροτικών δραστηριοτήτων με τον τουρισμό, την ήπια ανάπτυξη των νησιών, τη θεσμική, την εκπαιδευτική, την οικονομική στήριξη του πρωτογενή τομέα της χώρας μας. Με αύξηση των κονδυλίων για την αγροτική ανάπτυξη και την ποιοτική γεωργία, με ειδική πολιτική στήριξη της νησιωτικής και ορεινής παραγωγής. Έτσι πιστεύουμε ότι θα δοθεί μια νέα απονοή στην αγροτική οικονομία. Θα επέρθει η ευημερία των τοπικών κοινωνιών, ένα νέο αναπτυξιακό μοντέλο στην Ήπεθρο, η κοινωνική συνοχή στην περιφέρεια, στα χωριά και στα νησιά μας. Νομίζω ότι σε αυτό το πλαίσιο, η αγροτική παραγωγή της ενδοχώρας, σε συνδυασμό με τις ειδικές εναλλακτικές μορφές τουρισμού, μπορεί να αποτελέσει μια βασική συνέργεια για την ανάπτυξη και την διέξοδο της χώρας προς αυτή την κατεύθυνση. Έχουμε σήμερα την χαρά και την ευτυχία να έχουμε μαζί μας τον Βαγγέλη τον Αποστόλου. Ένας άνθρωπος ο οποίος
ένα σύντροφος, ο οποίος αγωνίζεται χρόνια τώρα, όπως είπε και ο Δημήτρης, για τα αγροτικά προβλήματα. Ένα προβλήματα πάρα πολύ δύσκολα, πολυσύνθετα, μεγάλα και τα καταφέρνει πάρα πολύ καλά. Θα έχουμε την ευκαιρία να τον ξεζουμίσουμε στις ερωτήσεις. Μην τον αφήσετε ήσυχο. Εγώ δεν τον αφήσω να μιλήσει πολύ για να ακούσει εσάς περισσότερο. Λοιπόν, ευχαριστούμε τον κύριο Ράκη, λόγω στον κύριο Αποστόλου. Ευχαριστώ τον Δημήτρη. Πολλά είπες όμως. Και εσύ, Δημήτρη, πολλά είπατε. Απλά να πούμε ότι υπηρετούμε ένα χώρο κυρίως που λέγεται επαρχία περιφέρεια και επειδή εκ των πραγμάτων ιδιαίτερα στη σημερινή περίοδο, την περίοδο κρίσης που βιώνουμε, η αγροτική δραστηριότητα είναι αποκούμπη πλέον και εκ των πραγμάτων γενικότερα για την παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας και μια και είμαστε σε ένα νησί που πραγματικά έχει, θα έλεγα έτσι, τρεις ιδιαιτερότητες οι οποίες φωτογραφίζουν την αναγκαιότητα προγραμματικής προσέγγισης σε αυτό που λέμε παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας για να μπορέσουμε να βγούμε από την κρίση. Και ασφαλώς είναι ο πρωτογενής τομέας, η αγροτική δραστηριότητα, το περιβάλλον και ο τουρισμός. Δεν έχουμε πολλές δυνατότητες. Και το λέω αυτό έτσι επειδή μπήκε από το βράσο του Δημήτρη Βαγγέλη ένας προβληματισμός γύρω από συγκεκριμένα ζητήματα, λίγος πολύ και στην υπόλοιπη χώρα έτσι συμβαίνουν ανάλογα προβλήματα. Απλά πρέπει ξεκινώντας να πούμε ότι για να προσεγγίσεις ένα χώρο πρέπει να έχεις να τον έχεις περιγράψει, ιδιαίτερα όταν μιλάς για παραγωγική ανασυγκρότηση, να δεις ποια είναι τα μειονεκτήματά του, πώς μπορείς αυτά τα μειονεκτήματα να τα μετατρέψεις τουλάχιστον έτσι, να τα απαλείψεις ή να τα κάνεις πλεονεκτήματα, ποιες ιδιαιτερότητες υπάρχουν. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, ας πούμε. Στην Ελλάδα μας είναι το μεγάλο πρόβλημα του μικρού και πολυτεμαγισμένου κλήρου. Αυτό ως δραστηριότητα με την έννοια της μαζικής παραγωγής της επιχείρησης δεν σου βγαίνει. Άρα για να το προσεγγίσεις διαφορετικά αυτό που θα σου βγει είναι η ιδιαιτερότητα της απασχόλησης οικογενειακού χαρακτήρα στην οποία βεβαίως πάνω μπορείς να χτίσεις άλλα πράγματα. Δηλαδή άλλα πλεονεκτήματα που πλέον σου δίνει το περιβάλλον. Το ότι εμείς αυτή την ώρα ως χώρα έχουμε 100 αγροτικά προϊόντα ονομασίας προέλευσης και τα έχουμε αυτά καθιερώσει, δεν τα καθιερώσαμε γιατί τους δώσαμε μια ετικέτα ότι αυτό είναι το συγκεκριμένο προϊόν. Τα καθιερώσαμε γιατί αυτή η ιδιαιτερότητα του μικρού κλήρου, του αναγλύφου, του ορεινού, του νησιώτικου είναι αυτή η οποία τους δίνει αυτή την ταυτότητα για να μπορούν. Άρα δηλαδή έτσι πρέπει να προσεγγίζεις τα συγκεκριμένα συστήματα. Και από εκεί και πέρα, όταν θέλεις ιδιαίτερα τον αγροτικό χώρο, το πρώτο πράγμα που να σου διασφαλίζει είναι αυτό που λέμε διατροφική επάρκεια. Καμιά χώρα και από αυτές τις μεγάλες, τις καπιταλιστικές και όλες αυτές δεν υστερεί στον αγροτικό χώρο. Γιατί ξέρουν όλοι ότι ο αγροτοδιατροφικός τομέας είναι ο βασικότερος τομέας για να λέγεται μια χώρα πρόεδρε, λέγεται μια χώρα η οποία μπορεί να κάνει βήματα μπροστά. Άρα λοιπόν εμείς τώρα βάζοντας ως στόχο από τη μια μεριά να αξιοποιήσουμε τα πλεονεκτήματα όλα τα τοπικά που υπάρχουν και από την άλλη ένα όραμα το τι θέλουμε να καλύψουμε, διότι δεν υπάρχει περίπτωση να είσαι αυτάρκης 100% έτσι, δηλαδή αυτάρκη είναι δύσκολο, αλλά όμως μια επάρκεια παραδείγματος χάρη. Δέστε ότι είχαμε φτάσει σε ένα σημείο να λέμε για τον κλάδο της πτηνοτροφίας 100% καλύπτουμε τις ανάγκες σε χώρες. Η χειροτροφία ήταν κάπου εκεί στο 80 με 75% καλύπτουμε τις ανάγκες. Κάποτε φωνάζαμε, ξέρω εγώ, για το Αγελοντινό, εγώ να κοιτάξετε να δείτε τα 800 τόνοι που μας δίνατε ποσό στους γάλα, δεν μας φτάνει, θέλουμε παραπάνω, γιατί οι ανάγκες είναι μεγαλύτερες.
Ξέρετε, σας ανέφερα τα τρία προηγούμενα ως παράδειγμα, γιατί σήμερα έχουμε φτάσει να εισάγουμε κοτόπουλα διότι καλύπτουμε κατά 75%, να εισάγουμε χοιρινό διότι κατά 35%, όπως και να μην μιλάμε για το γάλα που έρχεται όλο απ' έξω, διότι δεν ξεπερνάμε τους 500 τόνους. Και μένει ανοιχτό τώρα, τα παρακολουθείτε αυτά, θα έρθει εδώ στον ημερών ο Χατζηδάκης, θα φέρει την πρόταση αυτή του ΩΣΑ, με το φρέσκο μπάλα και όλα αυτά, θα τα φέρει στη Βουλή για να θεσμοθετηθεί. Απλά έτσι ως παρένθεση. Άρα λοιπόν εμείς έχουμε μια συγκεκριμένη στόχευση. Και η στόχευση είναι ξεκάθαρα διατροφική επάρκεια μέσα από την αξιοποίηση των πλεονεκτημάτων και από εκεί και πέρα, εάν μπορέσουμε και προσθέσουμε αξία σε όλα αυτά τα προϊόντα που βγάζουμε, είτε με την ονομασία προέλευση, είτε με τα βιολογικά, είτε με όλα αυτά, είναι σίγουρο ότι πλέον ανοίγονται και άλλες δυνατότητες, ιδιαίτερα εξαγωγικές, γιατί και αυτό είναι ζητούμενο. Όταν έχεις ένα έλλειμμα που ξεπερνάει τα 3 δισεκατομμύρια ευρώ στο ισοζύγιο, στο εμπορικό ισοζύγιο των αγροτικών προϊόντων, είναι ζητούμενο το οποίο πρέπει άμεσα να στοχεύεις να το καλύψεις. Ανέφερε πριν ο Δημήτρης μερικά, έτσι, από τα στοιχεία εκείνα τα οποία πρέπει να δούμε.